γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μεζεδάκι. Πάμε να φτιάξουμε βουλιουρντί. Είναι το απόλυτο καλοκαιρινό μεζεδάκι. Έτσι, με τσιπουράκι, με γουζάκι, με κρασάκι, μια χαρά θα πάει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Εδώ έχω κόψει σε κυβάκια πράσινη πιπεριά και κόκκινη πιπεριά γλυκιά. Έτσι, θα κόψουμε μία ντομάτα. Δεν θέλουμε πάρα πολύ χοντρή, έτσι. Τις φέτες μας τις θέλουμε ψηλές για να μπορέσουν να λιώσουν. Λοιπόν, κόψαμε τις ντοματούλες μας, τις αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχω 400 γραμμάρια τυρί φέτα. Μπορείτε να βάλετε και λευκό τυρί, μπορείτε να βάλετε και κανονική φέτα βαρελίσια. Θα κόψουμε σε κυβάκια. Πάμε τώρα να στήσουμε. Μπορείτε να στήσετε σε πύλινο, έτσι. Μπορείτε να στήσετε σε πύλινο με καπάκι. Δεν θα χρειαστεί να βάλετε λαδόκολλα και αλουμινόχαρτο. Αλλά μπορείτε να ψήσετε και σε ένα βαθύ πιάτο, έτσι, να είναι λίγο χοντρό όμως. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε λίγη από την πράσινη πιπεριά. Θα ρίξουμε τη φέτα μέσα. Ο λόγος που την έκοψα κυβάκια είναι για να μπορέσει να ψηθεί πιο γρήγορα, έτσι. Λοιπόν, οι πιπεριές που χρησιμοποίησα είναι 2 πιπεριές κέρατο. Βέβαια αυτά είναι στα δικά σας τα γούστα, μπορείτε να βάλετε λιγότερο ή περισσότερο, έτσι. Σε αυτό το φαγητό δεν έχει στάνταρ ποσότητες. Μπορείτε να βάλετε περισσότερη ντομάτα, περισσότερη κόκκινη πιπεριά, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα βάλουμε καπνιστή πάπρικα, περίπου 1 κουταλιά της σούπας. Θα ρίξουμε ελαιόλαδο, θυμαράκι, η ρίγανη, ό,τι έχετε. Και τέλος θα βάλουμε τυριά που λιώνουν. Γύρω στα 200 με 300 γραμμάρια. Η μερίδα που σας δίνω είναι αρκετά μεγάλη, τη βλέπετε, έτσι. Τέλος, εάν θέλετε, μπορείτε να βάλετε λίγο μπουκόβο. Μην το παρακάνετε μόνο γιατί καίει. Θα πάμε για ψήσιμο. Όσοι έχουν φριτέζα αέρος μπορείτε να το βάλετε στη φριτέζα αέρος στους 200 βαθμούς. Θα το βάλετε στην αρχή για 5 λεπτά. Έτσι μετά θα βγάλουμε για να σκεπάσουμε, να μπορέσουν να ψηθούν καλά τα λαχανικά μας και η φέτα. Όσοι δεν έχουν φριτέζα αέρος μπορείτε να το βάλετε στο φούρνο, έτσι κανονικά σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς. Πάλι για 8 με 9 λεπτά να λιώσουν λίγο και να κάθισουν τα τυριά για να μπορέσετε να βάλετε τη λαδόκολλα. 5 λεπτά μετά βλέπετε έχουν λιώσει τα τυριά. Θα βάλω λαδόκολλα και αλουμινόχαρτο. Και πάμε για ψήσιμο τώρα στη φριτέζα αέρος για 10 λεπτά, 12. Στο φούρνο σας θα το αφήσετε τουλάχιστον 25 λεπτά. Έτσι. Είμαστε έτοιμοι. Εγώ χρειάστηκα 10 με 12 λεπτά στη φριτέζα αέρος, όμως από τη στιγμή που έχετε βάλει λαδόκολλα και αλουμινόχαρτο μπορείτε να ψήσετε και παραπάνω. Μέχρι 20 λεπτά μπορείτε να ψήσετε. Το ίδιο ισχύει και για το φούρνο, έτσι. Λοιπόν,
σερβιρισμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα νέο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας.